γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε το πιο νόστιμο και εύκολο κέικ που έχετε δοκιμάσει ποτέ. Χωρίς ζυγαριά, χωρίς μίξερ. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο από που με βλέπετε ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Όπως σας είπα, είναι πάρα πολύ εύκολη συνταγή. Η κούπα που μετράω είναι αυτή εδώ. Έτσι είναι 250 γραμμάρια σε νερό, δηλαδή χωράει μέσα 250 γραμμάρια νερό. Λοιπόν, μία κούπα ζάχαρη, μισή κούπα ηλιέλαιο ή καλαμποκέλαιο. Εσείς θα επιλέξετε ό,τι θέλετε. Να ξέρετε ότι το καλαμποκέλαιο του δίνει πιο ωραία γεύση. Εντάξει. Ανακατεύουμε λίγο. Πάρα πολύ εύκολη συνταγή, θα την ευχαριστηθείτε. Θα βάλουμε και κακάο μέσα. Λοιπόν, μία κούπα χυμό πορτοκάλι, 250 γραμμάρια. Ξύσμα από ένα πορτοκάλι. Ένα κουταλάκι του γλυκού βανίλια, εάν δεν έχετε μπορείτε να βάλετε 2 κάψουλες. Και μία τσιμπιά αλάτι. Ανάψτε το φούρνο σας σε 170 βαθμούς αντιστάσεις πάνω κάτω. Ανακατεύουμε λιγάκι να λιώσει η ζάχαρη. Ωραία. Εδώ έχω 2,5 κούπες αλεύρι για όλες τις χρήσεις. Το αλεύρι για όλες τις χρήσεις στα κέικ το κάνει πιο νόστιμο και πιο αφράτο. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε και φαρίνα. Και εδώ έχω 2 γεμάτα κουταλάκια του γλυκού baking powder, έτσι είναι 12 με 15 γραμμάρια. Το αλεύρι σας είπα είναι 2,5 κούπες, 425 γραμμάρια. Λοιπόν, πάμε να ανακατέψουμε. Θα το κάνουμε και λίγο με τον αυγοδάρτη για να φεύγουν τυχόν σβόλους που μπορεί να έχει. Σε ένα μπολ θα βάλουμε το μισό περίπου. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το κομμάτι θα βάλουμε 2 κουταλιές της σούπας γεμάτες κακάο. Το περνάμε πάντα από σουρωτήρι γιατί ξέρετε ότι το κακάο δημιουργεί σβόλους. Ανακατεύω λίγο και θα βάλω και 3 κουταλιές της σούπας χυμό πορτοκάλι, έτσι, ή 50 γραμμάρια. Όλα τα υλικά θα τα βρείτε αναλυτικά στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Αν κάποιο υλικό ξέχασα να σας πω, μπορείτε να το βρείτε εκεί. Τι ωραίο έχει γίνει. Λοιπόν, πάω να το μεταφέρω σε κορνέδες. Εσείς αν δεν έχετε μπορείτε να το βάλετε σε δοσομετρητές. Και θα συνεχίσουμε. Έχω μια φόρμα του κέικ, της έχω βάλει λίγο σπορέλαιο και λίγο αλεύρι, έτσι για να μην μας κολλήσει, αν και είναι αντικολλητικές, εγώ πάντα βάζω λίγο αλεύρι και λίγο σπορέλαιο για να είμαι σίγουρος ότι δεν πρόκειται να μου κολλήσει.
Έβαλα μία στρώση βανίλια, πάμε να βάλω και μία στρώση τώρα κακάο. Ωραία. Συνεχίζω με άσπρο. Μην σας αποτρέψει το γεγονός ότι μπορεί εγώ έχω κορνέ και εσείς όχι, έτσι. Μπορείτε να το βάλετε και χύμα, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα. Πάμε να βάλουμε και τέλος τη σοκολάτα μας. Χτυπάμε λιγάκι. Πάμε να κάνουμε ένα σχέδιο τώρα εδώ. Και εφόσον έχει προθερμανθεί ο φούρνος μας, θα ψήσουμε αντιστάσεις πάνω κάτω 170 βαθμούς για μία ώρα περίπου. Το κέικ μας είναι έτοιμο. Θα το αφήσετε λίγο να κρυώσει και να το ξεφορμάρετε. Κομμένο και στολισμένο θα το δείτε στην αρχή του βίντεο. Εσείς μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις, και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά, γεια και χαρά σας.